Αχαχα, που θα σας πάω. Γιατί στενοχωρηθήκαμε με όλα αυτά που βλέπουμε το Σαββατοκύριακο, δεν ήταν καλό. Ωστόσο, δεν μπορούμε να ξεχάσουμε ότι ήταν και το τελευταίο Σαββατοκύριακο της αποκριάς. Και λίγο πολύ στον δρόμο όλοι βλέπαμε μασκαράδες, να γλεντάνε. Οι πατρινοί όμως είχαν την τιμή να δούνε ποιον χαράλεμονή μασκαρά δίπλα του. Είχαν την τιμή να δούνε τον Γιώργο Παπανδρέου, ο οποίος άφησε την Αθήνα για το τρίμερο της αποκριάς και βρέθηκε στην Πάτρα μαζί με τη σύντροφό του. Ο πρώην πρωθυπουργός λοιπόν έδειχνε να το απολαμβάνει και κατάφερε να κεντρήσει τα βλέμματα όλων. Βλέπουμε εδώ φωτογραφίες του. Έκαναν το γύρο του διαδικτύου, να πούμε, οι φωτογραφίες που έβγαλε. Έγιναν viral. Έζησε καρναβαλικές στιγμές, έκανε ένα διάλειμμα και μεταμφιεσμένος έδωσε το παρόν σε καρναβαλικό πάρτι από αυτά που έγιναν το τριήμερο αυτό στην Πάτρα. Διασκέδασε για ώρες. Μάλιστα ήταν ενεργά συμμετέχουν στο ξέρεις πάρτι. Κάτι όμως, ξέρεις τι μ' αρέσει στο Γιώργο Παπανδρέου, ότι δεν έχει πρόβλημα να τσαλακωθεί. Ζει τη ζωή του, το ευχαριστιέται, το κάνει και γουστάρει έτσι. Έτσι. Και μάλιστα δεν πίστευαν στα μάτια τους, βλέποντας ότι ο πρώην πρωθυπουργός παρτάρει μεταμφιεσμένος, έτσι, ο κόσμος. Και τελικά την επόμενη μέρα βρέθηκε και στο Καλέντζι, που είναι ο τόπος καταγωγής της οικογένειας Παπανδρέου, μαζί με τη σύντροφό του, τη Γουέντι Κόνελι. Και μάλιστα φωτογραφήθηκαν και μπροστά από το άγαλμα του παππού του, του Γιώργου Παπανδρέου. Η σύντροφος τι λέει, καλά, για πες και κάνα κουτσομπολιό. Ναι, ελάτε. Μας λέει τη σύντροφο, η σύντροφος. Η σύντροφο, τη σύντροφο την έχει πάρα πολύ καλά προστατευμένη από τα κουτσομπολιά, Τζίνα μου. Ποια και καλά αυτή κάνει. Είναι πολύ χαμηλών τόνων και απλά τον ακολουθεί. Νομίζω ότι αυτή η φωτογραφία είναι η πρώτη που τους βλέπουμε έτσι να περνάνε χαλαρές στιγμές μαζί. Γι' αυτό λέω ότι πραγματικά δηλαδή είναι πέρα από τη δημοσιότητα. Και τώρα δηλαδή που εμφανίστηκε, είναι διότι πάρταρε ο πρώην πρωθυπουργός. Ξέχασε και τα προεδρυλίκια που έχασε, ξέχασε και τους πολέμους, ξέχασε και τις ακρίβειες και τον κορονοϊό, τα πάντα χωρίς μάσκα και σε πάρτι στην Πάτρα.